Καλησπέρα. Για να δημιουργήσουμε μια σκηνή επαυξημένης πραγματικότητας στο 3D Studio Max θα χρησιμοποιήσουμε ένα plugin της Globe Technologies, το AR Media, και για να το κάνουμε αυτό πρέπει πρώτον να φτιάξουμε ένα λογαριασμό στη συγκεκριμένη ιστοσελίδα που βλέπουμε σε αυτή την οθόνη. Εάν πάμε λοιπόν στο Users Area και στο Plugin for 3D Studio Max, μας ζητάει να δώσουμε ένα email και ένα password. Εάν δεν έχετε λογαριασμό μπορείτε να φτιάξετε ένα καινούριο εδώ. Εάν έχετε κάποιο λογαριασμό όπως αυτόν που έχω κατασκευάσει εγώ για προσωπική χρήση, βλέπουμε ότι μας βγάζει σε αυτό το μενού εάν βάλουμε σωστά τα στοιχεία μας, και βλέπουμε ότι στο free version έχουμε μία άδεια ήδη ενεργοποιημένη. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο εδώ. Αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να βγούμε, να επιστρέψουμε πίσω στην ιστοσελίδα, στην αρχική, και στη συνέχεια στο Augmented Reality Products, ακριβώς εδώ, να πάμε στο μενού Autodesk 3ds Max και να κατεβάσουμε το free version. Όπως βλέπετε εδώ έχει και για 32 bit αλλά και για 64 bit 3D Studio Max. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το 32 bit. Όπως βλέπετε υπάρχει ένα Quick Start Guide το οποίο μας βοηθάει να δούμε πώς φτιάχνουμε σκηνές και πώς χρησιμοποιούμε το μενού του AR Media Plugin στο 3D Studio Max. Έχει έναν αναλυτικό οδηγό, μπορείτε να τον διαβάσετε αν θέλετε και να δείτε πώς γίνεται και πώς κάνουμε και παραπάνω λειτουργίες. Και επίσης ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι ο Default Marker, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Είναι δηλαδή ο marker που χρησιμοποιούμε προεπιλεγμένα στο AR Media Plugin. Ωραία, εφόσον κατέβει το plugin, απλώς τρέχουμε την εγκατάσταση. Κάποια στιγμή θα σας ζητήσει να του πείτε, θα βρει βέβαια μόνο του που είναι το 3D Studio Max μέσα στον υπολογιστή σας που έχετε εγκατεστημένο, την καλύτερη δυνατή έκδοση την οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει. Και σας λέω ότι έχω βρει το 3D Studio Max 2010 που έχω εγώ στον υπολογιστή μου, οπότε πατάμε Yes και από μόνο του παίρνει. Αν δεν μπορεί να το βρει θα το πάρει από μόνο του. Αν μπορεί να το βρει θα το πάρει από μόνο του. Αν δεν μπορεί να το βρει θα σας ζητήσει να δώσετε εσείς την τοποθεσία στον υπολογιστή σας που είναι εγκατεστημένο 3D Studio Max. Εμένα είναι Program Files 86 3D Studio Max 2010. Ok, να θυμάστε ότι θέλει ολόκληρο το φάκελο, δηλαδή μέσα στην εταιρεία Autodesk το 3D Studio Max 2010, όχι το φάκελο της εταιρείας Autodesk ας πούμε. Θέλει την ακριβή τοποθεσία. Ίσως πάρει κάποια ώρα η εγκατάσταση. Και στη συνέχεια επιλέγουμε το licensing. Πατάμε Yes. Και μας ζητάει εδώ τώρα, μας λέει κάτω δεξιά ότι δεν είναι active η άδειά μας. Και μας ζητάει το username και το password που έχουμε δώσει για την ιστοσελίδα. Στην προκειμένη περίπτωση το δικό μου είναι το email μου και ο κωδικός. Οπότε αυτόματα με αυτόν τον εύκολο τρόπο μπορούμε να κάνουμε activate το license. Μας λέει ότι license is active. Στη συνέχεια δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε άλλο με το AR Media Plugin. Αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να τρέξουμε το 3D Studio Max. Προσέξτε, εάν έχετε Windows 7 πρέπει να το τρέξετε με δικαιώματα
δικαιώματα administrator. Αλλιώς δεν θα δουλεύει το plugin. Λοιπόν, εφόσον ανοίξει το 3D Studio Max, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να φτιάξουμε ένα αντικείμενο και στη συνέχεια πρέπει να πούμε στο AR Media Plugin ότι θέλω αυτό το αντικείμενο να μου το δείξει Augmented Reality. Έχοντας επιλεγμένο το αντικείμενο, πηγαίνουμε στο Utilities, εδώ δεξιά το σφυράκι, στο Max Script και στη συνέχεια επιλέγουμε, αν και είναι επιλεγμένο πρέπει να το ξαναεπιλέξουμε για να τρέξει, το AR Media Plugin. Κάτω από το μενού Scene και Marker Library βλέπουμε τους marker που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε όπως και στην αίθουσα το AR Media, δηλαδή το default marker που έχει το AR Media plugin, και στη συνέχεια, εφόσον επιλέξουμε τον AR Media, πρέπει να πατήσουμε Use, δηλαδή να πούμε ότι θα αναγνωρίζεις αυτό το marker μέσα στη σκηνή μας όταν τον βλέπεις μέσω της κάμερας. Βλέπουμε ότι τον προσθέτει εδώ, μόλις πατήσουμε, και στη συνέχεια, έχοντας επιλεγμένο το marker εδώ, πρέπει να πατήσουμε Setup και να του πούμε ποιο αντικείμενο θέλουμε να βάλει πάνω στο marker. Βλέπετε έχει βάλει από μόνο του ως default το Givo, επειδή είναι το μόνο που έχουμε εδώ. Αν πατήσω πάνω στο Givo και πατήσω Include, βλέπουμε ότι πάνω σε αυτό το marker από εδώ και πέρα θα μας δείχνει το box. Στη συνέχεια, για να δούμε τη σκηνή μας και να δούμε το Givo, θα πρέπει να πατήσουμε σε αυτό εδώ. Πατάμε σε αυτό εδώ το κουμπί View Scene in Augmented Reality και θα μας παρουσιάσει τη σκηνή μας σε Augmented Reality, οπότε όταν εμφανίζουμε αυτόν το marker μπροστά στην κάμερα εκτυπωμένο, θα μας δείχνει επάνω το Givo και θα μπορούμε να το μεταχειριστούμε και να τον κάνουμε rotate και θα μπορούμε να κάνουμε και διάφορα πράγματα. Αυτά, τα υπόλοιπα θα τα δούμε στην αίθουσα.